Τι μπορείς να κάνεις με μια ιδέα? Μια μέρα, εκεί που περπατούσα, εμφανίστηκε ξαφνικά μπροστά μου μια ιδέα. «Μα από πού? Πώς μου ήρθε? Γιατί είναι εδώ?» αναρωτήθηκα. «Τι είναι μια ιδέα?» Στην αρχή είπα να μην ασχοληθώ μαζί της και δεν την πολύ σκεφτόμουν. Έμοιαζε τόσο περίεργη και παράξενη. Δεν ήξερα τι να κάνω με αυτή και έτσι αποφάσισα να την αφήσω πίσω μου. «Θα προσποιηθώ ότι δεν είναι δική μου», σκέφτηκα. Όμως αυτή με ακολουθούσε. Ανησυχούσα για το τι θα σκέφτονταν οι άλλοι. Τι θα έλεγε ο κόσμος για την ιδέα μου? Την κράτησα κρυμμένη και δεν είπα σε κανέναν τίποτα. Προσποιήθηκα ότι όλα ήταν ακριβώς ίδια, όπως η κάθε μέρα πριν εμφανιστεί αυτή η ιδέα. Αλλά συνέβαινε κάτι μαγικό, πρέπει να ομολογήσω. Όταν βρισκόταν κοντά μου, ένιωθα καλύτερα, πλημμύριζα από ευτυχία. Ήθελε τροφή, παιχνίδι, ήθελε την προσοχή όλων. Μεγάλωσε και γίναμε οι καλύτεροι φίλοι. Την έδειξα στους άλλους, παρόλο που φοβόμουν τις αντιδράσεις τους. Φοβόμουν ότι θα γελούσαν μαζί της και θα την κορόιδευαν. Και πολλοί πραγματικά αυτό ακριβώς έκαναν. Σε κάποιους φάνηκε παράξενη, σε άλλους χάσιμο χρόνο να ασχοληθούν μαζί της. Στην αρχή τους πίστεψα, σκέφτηκα να την εγκαταλείψω. Σχεδόν το έκανα. Αλλά αμέσως μετά κατάλαβα. Τι ξέρουν αυτοί? Είναι η δική μου ιδέα. Κανένας δεν τη γνωρίζει όσο εγώ. Δεν με νοιάζει καθόλου αν είναι διαφορετική, παράξενη, ίσως και λίγο τρελή. Αποφάσισα να την προστατέψω, να τη φροντίσω. Της έδωσα τροφή, έπαιξα μαζί της, ασχολήθηκα μαζί της. Όμως πάνω απ' όλα τη νοιάστηκα. Η ιδέα μου μεγάλωνε και όλο μεγάλωνε. Το ίδιο και η αγάπη μου για αυτή. Έχτισε ένα καινούριο σπίτι, ένα με ανοιχτή οροφή, από που μπορούσα να κοιτάζω τα αστέρια. Εκεί στα αστέρια, ξέρετε, είναι ασφαλή τα όνειρά σου. Μου άρεσε να περνάω χρόνο με την ιδέα μου. Ένιωθα ότι μπορούσα να κάνω τα πάντα, να κατακτήσω τον κόσμο. Μαζί της σκεφτόμουν κάθε φορά πιο πολύ και ακόμα πιο πολύ. Έκανα πιο μεγάλα σχέδια. Μοιραζόμασταν τα μυστικά μας. Μου έμαθε ακόμη και πώς να περπατάω με τα χέρια. Γιατί, όπως μου εξήγησε, είναι καλό να έχεις την ικανότητα να βλέπεις τα πράγματα και διαφορετικά. Δεν μπορούσα πια να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς αυτή. Ξαφνικά, μια μέρα, έγινε κάτι υπέροχο. Η ιδέα μου μεταμορφώθηκε μπροστά στα μάτια μου. Άνοιξε τα φτερά της και όρμησε ψηλά στον ουρανό. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, αλλά βρισκόταν παντού. Δεν ήταν μόνο δική μου πια. Ήταν ένα κομμάτι όλου του κόσμου. Όλων μας. Και τότε κατάλαβα τι μπορείς να κάνεις με μια ιδέα. Μπορείς να αλλάξεις τον κόσμο.